Köszönöm, képviselő asszony. Kirkos képviselő úr következik 1,5 percben. Tessék. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Επίτροπε, μας ενημερώσατε πως σε λίγες μέρες κλείνει η πρώτη αξιολόγηση. Να σας θυμίσω πως είναι η 13η αξιολόγηση. Ναι, ακούγεται παράδοξο, αλλά είναι η 13η θετική αξιολόγηση. Σήμερα η πραγματική οικονομία βρίσκεται στο χειρότερο της σημείο. Capital controls, αυξανόμενη και μη πια εξυπηρετούμενη υπερφορολόγηση, brain drain. Γιατί φτάσαμε εδώ? Γιατί εδώ και 6 χρόνια συνάπτονται συμφωνίες που περιγράφουν μεν αναλυτικά τις διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις που θα βγάλουν τη χώρα από την κρίση, αλλά στο διατάφτα στις αξιολογήσεις εξετάζουμε μόνο τα δημοσιονομικά μέτρα. Έτσι, οι εταίροι δανείζουν τόσα όσο κρατούν ζωντανή την Ελλάδα στην εντατική και οι κυβερνήσεις κυβερνούν χωρίς να αναγκάζονται να συγκρουστούν με το πανίσχυρο πελατειακό κράτος. Γιατί αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα, το κλειδί και η μοναδικότητα της ελληνικής κρίσης. Το μοντέλο διοίκησης που στηρίζεται στο δίπολο πάτρονες-πελάτες και που ακυρώνει κάθε προσπάθεια ανάπτυξης, διαφάνειας και καταπολέμησης της διαφθοράς. Γιατί ακόμα και αν κάποια στιγμή φτάσουμε στην αναδιάρθρωση του χρέους, που θα το καταστήσει εξυπηρετούμενο το χρέος, το παραγωγικό μας μοντέλο είναι παροχημένο και αναποτελεσματικό. Γι' αυτό ζητάμε να αναβαθμιστεί η ομάδα εργασίας της ΕΚΟΝ που θα παρακολουθεί με εκθέσεις την υλοποίηση των μη δημοσιονομικών μεταρρυθμίσεων. Γιατί χωρίς εκβάθρον αλλαγή στη διοίκηση και τομές στο επιχειρηματικό περιβάλλον, τη φορολογία και τη δικαιοσύνη, δεν θα ξεφύγουμε ποτέ από την απειλή ενός Brexit. Και μόνο το Κοινοβούλιο μπορεί να βοηθήσει. Κυβερνήσεις 6 χρόνων, Κομισιόν και IMF αρνούνται να το πράξουν. Következő hozzászólónk Arimon képviselő úr. Képviselő úrnak 1,5